Αν έχεις δει τουλάχιστον ένα αμερικάνικο teen movie στη ζωή σου, κάποια στιγμή θα έχεις ακούσει το SAT μέσα σε αυτό. Υπάρχει περίπτωση λοιπόν να αφορά έναν Έλληνα μαθητή ή και φοιτητή το SAT? Η απάντηση είναι πως ναι. Αν θέλει να σπουδάσει σε κάποιο πανεπιστήμιο του εξωτερικού, σε προπτυχιακό επίπεδο, κυρίως στην Αμερική αλλά και όχι μόνο, θα το χρειαστεί. Αν λοιπόν είσαι μαθητής και σε ενδιαφέρει μια τέτοια προοπτική, πάμε να δούμε μαζί μερικά βασικά πράγματα για το SAT. Αρχικά το SAT είναι ένα βασικό standardized test, το οποίο χρησιμοποιούν τα πανεπιστήμια κυρίως στην Αμερική, αλλά ξαναλέω και όχι μόνο, στη διαδικασία των αιτήσεων σε προπτυχιακά προγράμματα για να αξιολογήσουν ένα μαθητή. Εξετάζει βασικές γνώσεις και δεξιότητες πάνω στα αγγλικά αλλά και στα μαθηματικά. Επίσης, δίνεται αποκλειστικά πλέον σε υπολογιστή. Σημαντικό βέβαια, πριν προχωρήσουμε λιγάκι στην ανάλυση της δομής του τεστ, να αναφέρουμε, μιας και το είπαμε προηγουμένως, ότι δεν ζητάτε μόνο από προγράμματα και πανεπιστήμια στην Αμερική, αλλά και από πολλά άλλα πανεπιστήμια ανά τον κόσμο. Για παράδειγμα, Καναδάς, Ηνωμένο Βασίλειο, πάνω από 120 πανεπιστήμια στην Αγγλία, όπως για παράδειγμα η Οξφόρδη ή το Cambridge, το έχουν σαν βασικό κριτήριο στα προγράμματά τους. Στην Ιταλία, όπως για παράδειγμα στον Μποκόνι και σε άλλα top πανεπιστήμια, Ολλανδία αλλά και Φιλανδία για αγγλόφωνα προγράμματα, καθώς επίσης και σε αρκετά πανεπιστήμια της Ασίας και της Μέσης Ανατολής. Το SAT αποτελείται από δύο parts, το Math section και στο Reading and Writing. Στο Reading and Writing περιλαμβάνονται σύντομα κείμενα με ερωτήσεις πολλαπλής επιλογής. Εξετάζουν γραμματική, λεξιλόγιο και κατανόηση κειμένου, εννοείται όλα αυτά στα αγγλικά. Στο Math section τώρα υπάρχουν ερωτήσεις κυρίως πολλαπλής επιλογής, οι οποίες θεματικά μπορεί να είναι γεωμετρία, τριγωνομετρία, άλγευρα και ανάλυση δεδομένων. Ένα πολύ σημαντικό χαρακτηριστικό για το SAT είναι ότι είναι computer adaptive σαν τεστ, δηλαδή προσαρμόζει τη δυσκολία των ερωτήσεων ανά section ανάλογα με το πώς έχεις απαντήσει εσύ στο προηγούμενο. Το οποίο σημαίνει ότι αν απαντάς σωστά, το επόμενο section θα σου έρθει με ερωτήσεις μεγαλύτερης δυσκολίας, πράγμα όμως που ταυτόχρονα σημαίνει ότι σε έχει ανεβάσει στο σκόρο ο αλγόριθμος. Σε αντίθετη περίπτωση, εάν κάποιος μαθητής κάνει περισσότερα λάθη στο ένα section, το επόμενο θα του έρθει με μικρότερη δυσκολία, αλλά θα έχει κλειδώσει ο βαθμός σε χαμηλότερο επίπεδο. Το δεύτερο χαρακτηριστικό που το καθιστά δύσκολο σαν τεστ ή τουλάχιστον κάτι το οποίο αγχώνει είναι το χρονόμετρο. Υπάρχει λοιπόν ένα χρονόμετρο στην οθόνη του υπολογιστή, το οποίο μετρά αντίστροφα καθ' όλη τη διάρκεια του τεστ. Αυτό δίνει σε έναν υποψήφιο περίπου κατά μέσο όρο 1 με 2 λεπτά ανά την ερώτηση για να την απαντήσει. Παρ' όλα αυτά, σαν τεστ όμως έχει και πάρα πολλά βοηθητικά εργαλεία για τον υποψήφιο. Για παράδειγμα, υπάρχει calculator το οποίο μπορεί να χρησιμοποιηθεί καθ' όλη τη διάρκεια. Επίσης, μπορείς να σκιπάρεις ερωτήσεις ή να μπορέσεις να τις απαντήσεις χρησιμοποιώντας elimination process. Γενικά, έχει ένα περιβάλλον το οποίο είναι αρκετά φιλικό ως προς το χρήστη. Γενικά, γιατί είναι τόσο σημαντικό το SAT σαν τεστ? Καταρχάς, αποτελεί ένα παγκόσμιο μέτρο σύγκρισης. Δηλαδή, το χρησιμοποιούν τα πανεπιστήμια σαν ένα κοινό μέτρο σύγκρισης, σαν μια παγκόσμια σταθερά, για να μπορέσουν να συγκρίνουν υποψήφιους μεταξύ τους, για να δούνε ποιο προφίλ είναι καλύτερο και ποιο τους ταιριάζει. Fun fact, μελέτες των ίδιων των πανεπιστημίων, κυρίως στην Αμερική, έχουν δείξει ότι το σκορ στο SAT είναι ο καλύτερος δείκτης για την ακαδημαϊκή πορεία ενός φοιτητή. Οπότε, αντί να μπαίνουν στη διαδικασία να συγκρίνουν λοιπόν βαθμολογίες από σχολεία διάφορων χωρών, που είναι και δύσκολο ακριβώς αυτό να γίνει η σύγκριση μεταξύ τους, λόγω των ανώμιων scales που μπορεί να έχουν, χρησιμοποιούν λοιπόν το SAT για να μπορέσουν να κάνουν πιο εύκολη και πιο δίκαιη τη σύγκριση. Δεύτερο πάρα πολύ βασικό, είναι κύριο κριτήριο για υποτροφίες. Δηλαδή, ακόμη και αν κάποιος μαθητής δεν έχει το background από οικονομικής άποψης, να μπορέσει να υποστηρίξει δηλαδή μία αίτηση για υποτροφία είτε μερική αλλά είτε και ολική σε κάποιο πανεπιστήμιο, τότε ένα πολύ καλό σκορ στο SAT είναι που μπορεί να μπει και να σώσει την κατάσταση, δηλαδή να εξασφαλίσει μερική ή ξαναλέω και ολική υποτροφία ανάλογα με το πρόγραμμα σε κάποιον μαθητή. Τρίτο πολύ βασικό χαρακτηριστικό, το οποίο αφορά κυρίως τους Έλληνες προφανώς μαθητές, είναι ότι μπορεί να αντικαταστήσει τις πανελλήνιες. Μπορεί δηλαδή να δοθεί από έναν μαθητή ακόμη και από την πρώτη λυκείου
καθώς μπορεί να δοθεί περισσότερες από μία φορά το χρόνο και έτσι να βγάλει όλο το άγχος της διαδικασίας των Πανελληνίων για κάποιον μαθητή που μπορεί να μην τον ενδιαφέρει και να μην θέλει να το περάσει. Άλλωστε, με αυτόν τον τρόπο θα έχει εξασφαλίσει πολύ πιο πριν την είσοδό του σε κάποιο πανεπιστήμιο του εξωτερικού, αν θέλει, πολύ πριν δηλαδή την περίοδο των Πανελληνίων. Και γενικά, σαν τεστ, παρότι έχει βέβαια εξετάζει γνώσεις μαθηματικών, καθώς επίσης και γλώσσας, κειμένων, κατανόησης και όλα αυτά, δεν συγκρίνεται τόσο πολύ με την επίπονη διαδικασία των Πανελληνίων, οπότε για κάποιον μαθητή μπορεί να είναι και ένα εισιτήριο για κάτι καλύτερο στο εξωτερικό, χωρίς να περάσει από όλο αυτό. Επόμενο καλό, σου επιτρέπει να κάνεις πολλές αιτήσεις με το ίδιο σκορ σε διάφορα πανεπιστήμια, σε πολλές χώρες. Μπορείς να το δώσεις έως 8 φορές μέσα στο χρόνο. Ο μέσος υποψήφιος βέβαια το δίνει 2 με 3 φορές, όχι παραπάνω. Και το πολύ καλό που έχει σαν τεστ, μπορείς να κρατήσεις το καλύτερο σου σκορ από το Math section και από το Verbal section, από διαφορετικές ημερομηνίες, έχοντας δώσει δηλαδή για παράδειγμα 2 φορές το τεστ και να στείλεις στο εκάστοτε πρόγραμμα που σε ενδιαφέρει το λεγόμενο super score, οπότε να στείλεις το καλύτερο δυνατό σκορ που μπορείς να έχεις. Αν λοιπόν ενδιαφέρει έναν Έλληνα μαθητή το SAT, πώς θα πάνε οι Έλληνες μαθητές αντίστοιχα σε αυτό? Η αλήθεια είναι ότι η πλειοψηφία των Ελλήνων μαθητών που μπαίνουν στη διαδικασία να δώσουν αυτό το τεστ θα πάνε πάρα πολύ καλά. Και αυτό γιατί το επίπεδο των γνώσεων που έχει αποκτηθεί από το ελληνικό σχολείο, συγκριτικά με σχολεία άλλων χωρών, είναι πολύ πιο υψηλό. Και οι μαθητές γενικά στην Ελλάδα, με πρόγραμμα και σωστή προσέγγιση, πώς επιτοπλίστων οι περισσότεροι έχουν, μπορούν να καταφέρουν πάρα πολύ καλό σκορ σε αυτό το τεστ. Και κυρίως χωρίς να προσπαθήσουν τόσο πολύ ή να αναλωθούν σωματικά και ψυχικά πάνω στην προετοιμασία του. Βέβαια, θέλει μία μικρή προσοχή. Επειδή σαν τεστ διαφέρει σαν φύση με τις εξετάσεις που έχει συνηθίσει κάποιος Έλληνας μαθητής, ενώ στο σχολείο του ή στα φροντιστήρια. Για παράδειγμα, το ότι έχει ερωτήσεις πολλαπλής επιλογής ή ότι πρέπει να μάθει να κάνει στρατηγική προσέγγιση π.χ. μέσω του elimination διαφόρων επιλογών. Χρειάζεται λοιπόν μία τριβή με το τεστ. Ναι, μεν οι γνώσεις είναι σημαντικές. Ναι, μεν ένας Έλληνας μαθητής έχει συγκριτικό πλεονέκτημα σε σχέση με μαθητές από άλλες χώρες, αλλά σίγουρα χρειάζεται μία διαφορετική προσέγγιση και στο διάβασμα, αλλά και στην ίδια την εξέταση. Σε καμία περίπτωση δεν είναι κάτι που χρειάζεται να αγχώνει, απλά κάτι που πρέπει να το έχει στο νου του ένας μαθητής πριν μπει στην όλη διαδικασία. Έτσι κι αλλιώς, το SAT έχει διάρκεια 5 χρόνια. Οπότε μπορεί ένας μαθητής να το δώσει και στην πρώτη λυκείου και στη δευτέρα λυκείου, ακόμη και στη γάμα λυκείου και ξαναλέω και παραπάνω από μία φορά, κρατώντας το καλύτερο σκορ από την κάθε του εξέταση. Σίγουρα βέβαια να έχεις στο νου σου λοιπόν ότι δεν θα σου πάρει και 1 μήνα μόνο προετοιμασία. Πέρα από το διάβασμα θα χρειαστεί να κάνεις simulation, προσομοιώσεις, όπως είναι το τεστ, για να έχεις αυτή την τριβή, ξαναλέω, που χρειάζεται, ακριβώς γιατί η φύση του τεστ είναι λίγο διαφορετική από ό,τι έχουμε συνηθίσει στην Ελλάδα. Σε κάθε περίπτωση, εάν είσαι μαθητής ή ακόμη και φοιτητής και σε ενδιαφέρει προπτυχιακό πρόγραμμα στην Αμερική ή σε κάποια από τις χώρες και μέρη του κόσμου που προαναφέραμε, μην διστάσεις να επικοινωνήσεις με το UniPerfect για να μιλήσεις μαζί μας για οποιαδήποτε απορία ή και πληροφορία απλά θέλεις να μάθεις παραπάνω για το SAT.